Ναι. Ο Πρωθυπουργός, επαναλαμβάνω, με απόλυτη σαφήνεια είπε ότι εν πάση περιπτώσει, μάλιστα προκαλώντας τους υπουργούς που ήταν εκεί, και προφανώς θα έλεγα ότι έβλεπε κυρίως προς τον κύριο Καμένο, ότι είπε δεσμευτείτε ότι με την στάση σας, ανεξάρτητα των απόψεών σας, θα σεβαστείτε αυτή την κυβέρνηση και δεν θα θέσετε εμπόδια στις επιλογές της πολιτικής, άρα και στο θέμα της Μακεδονίας. Αυτό περιμένουμε λοιπόν, δήλωση, περιμένουμε δήλωση Καμένος, Καμένου. Λοιπόν, θεωρώ λοιπόν ότι ο κύριος Καμένος από την επόμενη του Υπουργικού Συμβουλίου θα πρέπει να μην επαναλάβει αυτές τις απειλές του. Και αν τα επαναλάβει, θα αποπεμφθεί και ο κύριος Καμένος. Υπάρχει μείζον πολιτικό ζήτημα. Εδώ είναι τα όρια. Θα αποπεμφθεί και ο κύριος Καμένος. Είμαι σαφής, κύριε. Είσαστε σαφείς και σας ευχαριστώ. Αλλά είμαι σαφής και εγώ δημοσιογράφος. Εάν λοιπόν ο κύριος Καμένος δεν κάνει αυτή τη δήλωση που λέτε, ότι εγώ δεν θα άρω την εμπιστοσύνη στην κυβέρνηση αν φέρει το θέμα προς επικύρωση στη Βουλή, θα αποπεμφθεί από την κυβέρνηση και ο κύριος Καμένος. Ο κύριος Καμένος νομίζω. Εάν δεν γίνει, σημαίνει κάτι άλλο. Ο κύριος Καμένος νομίζω ότι κατανόησε το μήνυμα του Πρωθυπουργού. Νομίζετε. Και θεωρώ το ότι κρατάω. Θα γίνει σοβαστό. Νομίζω. Κάτι άλλο. Εάν εσείς, που σας ξέρω πάρα πολύ καλά, ένας συνάδελφός σας, όχι προερχόμενος από τους ΑΝΕΛ, από το κόμμα σας, έλεγε ότι είσαστε διεφθαρμένος μέσα σε ένα υπουργικό συμβούλιο, πώς θα αντιδρούσατε, κύριε Υπουργέ? Γιατί ούτε λίγο ούτε πολύ, εγώ δεν παίρνω ούτε το μέρος Καμένου, ούτε το μέρος Κοτζιά. Αλλά από το ρεπορτάζ φαίνεται ότι ο κύριος Καμένος επιτέθηκε στον κύριο Κοτζιά και του είπε να μας πεις τι έχεις κάνει με τα 20 εκατομμύρια από τα μυστικά κονδύλια. Πού τα έδωσες? Έβαλε θέμα Σόρος. Έβαλε θέμα λαδώματος μέσων ενημέρωσης για να χτυπήσουν τον Καμένο. Αυτά δύο υπουργοί βασικοί Εθνικής Άμυνας και Υπουργείου Εξωτερικών. Εσείς, εάν λοιπόν, είσαστε οθυγόμενος, τι θα κάνατε? Θα σας πω. Αποφεύγω να εμπλέκομαι σε διαρροές και σε μια πολιτική η οποία τελικά θέλει να κάνει τη δουλειά της μέσα από κατευθυνόμενες διαρροές, ειδησούλες και όλα τα υπόλοιπα που τα γνωρίζετε πολύ καλά όσοι είσαστε στον χώρο της δημοσιογραφίας. Δεν είναι ειδησούλα τώρα αυτό που σας είπε ο Γιώργος, Μισό... Γενικέ. Η δυσάρα. Ακριβώς. Αφήστε το λοιπόν, η δυσάρα. Όποιος λοιπόν έχει τέτοιου είδους ζητήματα βγαίνει ευθέως, τα τεκμηριώνει και ζητάει εξηγήσεις. Άρα προκαλείτε τον κύριο Κοτζιά να βγει να πει για ποιο λόγο παραιτήθηκε. Μπορείτε, σας παρακαλώ, να μου διαθέσετε τα πρακτικά της συνεδρίασης του Υπουργικού Συμβουλίου για να μιλάω ό,τι θέλω? Άρα λοιπόν. Ρητορικό το ερώτημα και το αίτημα. Αλλά και ο φιλικός τύπος, κύριε Υπουργέ. Όντως, κύριε Σκουρλέτη, προκαλείτε τον πρώην Υπουργό Εξωτερικών να τεκμηριώσει ότι δεν έχει πάρει μυστικά κονδύλια. Ποιο είναι το νόημα? Ο Σκουρή ο Βασίλη σήμερα. Σας γνώρισε, κύριε Σκουρή, από τη φωνή σας. Είναι χαρακτηριστική. Είναι χαρακτηριστική. Σας λέω λοιπόν ότι δεν μπορεί η πολιτική αντιπαράθεση να γίνεται στη βάση πληροφοριών ή διαρροών. Έτσι δεν είναι? Τοποθετήσαν στο Υπουργικό Συμβούλιο έγινε. Ήταν τοποθέτηση στο Υπουργικό Συμβούλιο, κύριε Υπουργέ. Το Υπουργικό Συμβούλιο ξέρετε ότι γίνεται με κλειστές πόρτες. Άρα ούτε εσείς ούτε εγώ γνωρίζουμε τι υπόθηκε, πώς υπόθηκε και αν υπόθηκε. Μην μου ζητάτε λοιπόν να σχολιάσω, όπως κανείς σοβαρός δεν θα το έκανε αυτό, να σχολιάσει κάτι το οποίο είναι μια φήμη. Όποιος θεωρεί ότι υπάρχει κάποιο σοβαρό ζήτημα, επαναλαμβάνω, από οποιαδήποτε πλευρά, γιατί διαβάζω εγώ δημοσιεύματα τα οποία αναφέρονται και στο ένα και στο άλλο Υπουργείο. Διότι και τα δύο Υπουργεία, από εδώ και χρόνια τώρα, και το Άμυνας και το Υπουργείο Εξωτερικών, διαχειρίζονται δικά τους κονδύλια, έχουν δικό τους προϋπολογισμό. Άρα, ή θεωρούμε ότι υπάρχει εκεί πέρα μια σκιά και ζητάμε έναν θεσμικό εξυγχρονισμό και μεγαλύτερη διαφάνεια στη διαχείριση αυτών των κονδυλίων, ένα πρόβλημα το οποίο ανέκυψε όχι προφανώς τα τελευταία χρόνια, εδώ και δεκαετίες, και που σχετίζεται και με την ασφάλεια της χώρας και με τη διπλωματία της, να κάνουμε αυτή τη συζήτηση. Αλλιώς όλα τα άλλα είναι για τη δημιουργία εντυπώσεων. Κύριε Σκουρλέτη, εάν υπάρξει ένα πρόβλημα με τον κύριο Καμένο σε μια επόμενη διαφοροποίηση, όπως μας εκτιμήσατε ότι μπορεί να συμβεί, λόγω της τοποθέτησης του Πρωθυπουργού. Είπε ότι δεσμεύτηκε χθες, Αντώνη. Ναι. Υπάρχει, κατά τη γνώμη σας, θα υπάρξει πλειοψηφία στη Βουλή τόσο για να περάσει, αν έρθει η συμφωνία, όχι, ή να συνεχιστεί? Κάτσε, Γιώργο, να τελειώσω. Όχι μόνο αν θα περάσει η
συμφωνία αν έρθει, αλλά να συνεχίσει η κυβέρνηση μέχρι το Μάιο ή το Σεπτέμβριο. Να αντιμετωπιστεί πρόταση δυσπιστίας ή να υπερψηφιστεί πρόταση εμπιστοσύνης. Το κατάλαβα αυτό που λέτε, αν και δεν ταυτίζεται απόλυτα η μία ψηφοφορία με την άλλη. Εγώ θεωρώ ότι υπάρχει πρώτα απ' όλα και πλειοψηφία που θα εγκρίνει την συμφωνία των Πρεσπών. Υπάρχει και πλειοψηφία η οποία δεν θα αποδεχθεί μια οποιαδήποτε πρόταση μορφής, αλλά πολύ περισσότερο θεωρώ ότι υπάρχει και πλειοψηφία εμπιστοσύνης απέναντι στην σημερινή κυβέρνηση. Μένει να αποδειχθεί αν χρειαστεί. Κύριε Σκουρλέτη, καλημέρα σας, Λίνα Εκλή του ΙΜΕΘ. Επειδή συνδυάσατε και τα δύο ζητήματα που έχουν ανοίξει αναφορικά με τη διαχείριση των κονδυλίων στα δύο Υπουργεία, στο Υπουργείο Εξωτερικών και στο Υπουργείο Εθνικής Άμυνας. Βέβαια, κρατώ αυτό που λέτε ότι δεν μπορείτε να απαντάτε επί διαρροών και φημών. Όμως, την προηγούμενη φορά που ετέθη ζήτημα για το Υπουργείο Άμυνας, συνελήφθησαν δημοσιογράφοι. Τώρα το θέτει ή τέλος πάντων πληροφορούμεθα ότι το θέτει ο ένας υπουργός εναντίον του άλλου. Τώρα που ανέλαβε υπουργός εξωτερικών ο πρωθυπουργός, να θεωρήσουμε ότι θα γίνει μία έρευνα, θα δοθούν κάποιες απαντήσεις για το αν υπάρχει τελικά ζήτημα αναφορικά με τη διαχείριση των κονδυλίων. Ή θα καλυφθεί το ζήτημα πίσω από τις φήμες, τις υποτιθέμενες και τις διαρροές. Είναι μια πολύ καλή ιδέα, ας το κάνει μάλιστα και η αξιωματική αντιπολίτευση, να ζητήσουμε να ανοίξουμε τον φάκελο των μυστικών κονδυλίων εδώ και δεκαετίες. Και να δούμε τι πηγαίνει στραβά για να το φτιάξουμε. Ο κ. Μητσοτάκης, από ό,τι άκουσα τις δηλώσεις του χθες από τις Βρυξέλλες, είπε ότι το θεωρεί μείζον ζήτημα. Πραγματικά έχετε δίκιο. Αλλά εδώ δεν είναι θέμα που ανοίγει η αντιπολίτευση. Δεν υπάρχουν στοιχεία, κύριε Σκουρλέτη, δεν υπάρχουν στοιχεία. Ένας υπουργός έναντι του άλλου. Και αυτό αποτελεί πολιτικό θέμα. Ναι, επανέλθουμε όμως. Θα έχει εσωτερική πληροφόρηση ο κ. Μητσοτάκης. Αντιλαμβάνεστε τι εννοώ προφανώς για να τα λέει αυτά. Ναι, εντάξει, το τι έχει ο κύριος Μητσοτάκης είναι δικό του θέμα. Το τι πληροφόρηση όμως έχει ο κύριος Καμένος είναι ένα απτό ζήτημα του σήμερα και πρέπει να δοθούν απαντήσεις. Συμφωνώ λοιπόν, σας είπα ότι αν υπάρχει μια τέτοια ανάγκη να την κάνουμε όλοι μαζί, δεν αφορά μόνο την κυβέρνηση, την αφορά πολύ περισσότερο, αλλά αφορά όλο το πολιτικό σύστημα. Σαφώς, αλλά εδώ αποπέμφθηκε και ένας υπουργός κατ' ουσίαν, έτσι. Κύριε Σκουρλέτη, εδώ υπάρχει ένα άλλο θέμα. Υπάρχουν μια σειρά στελεχών του ΣΥΡΙΖΑ, ακόμα και υπουργοί, οι οποίοι είχαν ασκήσει δρυμύτατη κριτική εναντίον του κυρίου Καμένου. Να σας πω για τον βουλευτή, τον κύριο Σάκη Παπαδόπουλο, ο οποίος είπε ότι πρέπει να αλλάξει ο πρωθυπουργός υπουργό Εθνικής Άμυνας και τον αποκάλεσε φουκαρά ο κύριος Καμένος γιατί δεν του έκανε τα ρουσφέτια. Τώρα αυτό είναι ψηλά γράμματα. Αλλά πώς θα αντιμετωπίσετε λοιπόν και εσωκομματικά, να θυμηθούμε τι έχει πει ο κύριος Φιλής, να θυμηθούμε τι έχει πει η κυρία Χριστοδουλοπούλου, να θυμηθούμε μια σειρά από στελέχη του κόμματός σας. Για ακόμα και ο κύριος Σκουρλέτης έχει πει έτσι. Ακόμα και εσείς. Είχατε θέσει ερώτημα, θυμάστε. Εδώ ήταν. Είχατε θέσει ερώτημα ευθέως προς τον κύριο Καμένο αμέσως μετά το ταξίδι στην Αμερική, όταν είχαμε την τιμή να σας έχουμε καλεσμένο. Και πώς να μην θεωρήσει ο κόσμος ότι για να μην παίρνει το μέρος του Κοτζιά ο Πρωθυπουργός και να παίρνει εμέσως πριν σαφώς το μέρος του Καμένου, κάτι υπάρχει που τον δεσμεύει, γράφει ο τύπος ο αντιπολιτευόμενος. Έχει ο Καμένος στο χέρι το Τσίπρα. Σας μεταφέρω, θα μου πείτε τώρα, θα μου βάζετε να σχολιάσω πρωτοσέλιδα. Σας βάζω. Όχι, είναι και καταγγελία του αρχηγού της αξιωματικής αντιπολίτευσης. Καταγγελία του αρχηγού της αξιωματικής αντιπολίτευσης και άλλων κομμάτων. Τι απαντάτε πάνω σε αυτό? Ναι, ότι καταλαβαίνω ότι τα πρωτοσέλιδα των εφημερίδων εξυπηρετούν μια πολιτική σκοπιμότητα. Ο Πρωθυπουργός δεν διάλεξε, επαναλαμβάνω, τον έναντι απέναντι του άλλου. Έτσι, τον ένα απέναντι στον άλλον. Είναι σαφές ότι ο κύριος Καμένος κατά καιρούς με τις δηλώσεις του έχει δημιουργήσει προβλήματα στην κυβερνητική συνοχή. Πολύ καλά κάνατε και το θυμήσατε. Μόλις πριν από 15 μέρες στο στούντιο που είσαστε τώρα, εγώ είχα αναφερθεί για λάθος πολιτικές τοποθετήσεις, εξακολουθώ και το πιστεύω. Σημασία έχει, παρά τις μέχρι τώρα δημόσιες τοποθετήσεις του, ο ίδιος να αυτοπεριοριστεί, να σεβαστεί την συνοχή αυτής της κυβέρνησης και να μην θέτει εμπόδια στο να ολοκληρωθεί σε μια κρίσιμη στιγμή για την οικονομία και για τους πολίτες πρώτα απ' όλα, να μην υπονομευθεί αυτή η πορεία. Είναι πολύ σαφή τα πράγματα. Έχουμε μπροστά μας να ψηφίσουμε προϋπολογισμό,
τα μέτρα για την μη εφαρμογή των συντάξεων, για την απαλλαγή, για τη μείωση του έμφυα, για φοροαπαλλαγές. Είναι πολύ κρίσιμα αυτά για να καταλάβει ο καθένας μας ότι κάτι άλλαξε και ότι αλλάζει η πορεία της χώρας. Και ποιος ευθύνεται όμως αν αυτά πάνε σε δεύτερη μοίρα και σκιάζει την επικαιρότητα το θέμα της παρέτησης Κοντζιά? Ποιος είναι εκείνος ο οποίος έχει την ευθύνη, κύριε Τσίπρα? Κύριε Σκουρλέτη. Κύριε Σκουρλέτη, είναι ο Πρωθυπουργός. Καλά κάνεις έτσι και το με το καλό και ο Πρωθυπουργός. Είναι ο Πρωθυπουργός, είναι ο Καμένος, είναι ο Κοτζιάς, γιατί όντως θα σας κάνει κακό. Μέχρι τώρα μιλάγαμε για τις συντάξεις και τώρα θα μιλάμε για τον Τσίπρα και τον Κοτζιά. Σε εσάς θα κάνει κακό. Η αντιπολίτευση ήδη οργιάζει. Ήδη οργιάζει. Άρα πηγαίνει πίσω και το δικό σας αφήγημα, αφήστε μας να εφαρμόσουμε την πολιτική μας. Με μια κυβέρνηση όμως που στο πρώτο Υπουργικό Συμβούλιο, έτσι, μετά τα σημαντικά γεγονότα, έχουμε την παρέτηση του Υπουργού Εξωτερικών. Και με τον τρόπο που παρετήθηκε. Και με τον τρόπο που παρετήθηκε. Αντιλαμβάνεστε ότι αυτό είναι πρόβλημα. Και είναι πρόβλημα δικό σας. Με σκιές, είναι λυπηρό. Θέλω να πιστεύω ότι αυτός, ας το πούμε με άλλους όρους, η μικρή σεισμική δόνηση εντός του Υπουργικού Συμβουλίου είναι και ο βασικός, ο κύριος σεισμός. Δεν θα ακολουθήσουν άλλοι. Διότι όλοι συνειδητοποιούν την ανάγκη να έχουν μια στάση ευθύνης απέναντι στην συνολική μας πορεία και άρα, τουλάχιστον όσο περνάει από το χέρι των υπουργών και των στελεχών της κυβέρνησης, να συμβάλλουμε όλοι ώστε να ολοκληρωθεί αυτό το οποίο γίνεται. Υπάρχει και ένα άλλο ενδεχόμενο, αν και δεν το βλέπω και εγώ προσωπικά ορατό. Το συζήτησα και με τον Βασίλη Σκουρή. Δεν πρόλαβα να το συζητήσω με την Λίνα και με τον Αντώνη. Ότι ο κύριος Κοτζιάς συμμετέχει με την κίνηση Πράτο στο κυβερνητικό, στην κοινοβουλευτική είναι πλειοψηφία. Τρεις βουλευτές. Σήμερα συνεδριάζει το Πράτο, όπου ξέρουμε ότι συμμετέχουν ο κύριος Κοτζιάς και η κυρία Γενιά. Και ο κύριος Τόσκας. Ο κύριος Τόσκας, ο κύριος Κοντζιάς και η κυρία Γενιά. Δεν ξέρουμε ποια μπορεί να είναι η στάση που θα κρατήσουν από εδώ και πέρα. Δεν νομίζω ότι έχουν κατατεθεί ούτε από τους συγκεκριμένους συναδέλφους, ούτε από τον κύριο Κοντζιά κάποιες ενστάσεις συνολικού χαρακτήρα από εδώ και πέρα, απέναντι στην κυβέρνηση. Από εδώ και πέρα όμως, αυτό είναι, σας λέω, ότι είναι αβέβαιο το μέλλον. Λοιπόν, κύριε Υπουργέ, κύριε Γενικά, εγώ ακόμα υπουργό σας λέω, και πρωθυπουργό σας έκανα σήμερα. Η ιδιότητα πάντα παραμένει. Έτσι. Ανταβαίνει. Να σας ευχαριστήσουμε για αυτή την. Να είστε καλά. Έτσι. Τι συμπεράσματα έβγαλες, Λίνα, να ξεκινήσω από σένα. Τι συμπεράσματα έβγαλες? Κοιτάξτε.